Και ας περάσουμε στην επόμενη συνταγή της ημέρας. Ένα παραδοσιακό φαγητό, ένα φαγητό ρουστίκ που είτε μπορούμε να το βγάλουμε σε ένα επίσημο τραπέζι, είτε μπορούμε να το μοιραστούμε με τους φίλους μας. Ένα φαγητό πραγματικά που αγαπάνε όλοι και είναι πεντανόστιμο. Θα φτιάξουμε παστιτσάδα, οπότε πάμε να δούμε τα υλικά μας. Για το κοτόπουλο παστιτσάδα θα χρειαστούμε 1200 γραμμάρια κοτόπουλο, 500 γραμμάρια κόκκινο κρασί, 2 στικ κανέλας, 6 γαρίφαλα, 6 κόκκους μπαχάρι, 4 κουταλιές της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 4 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 3 κρεμμύδια, 2 σκελίδες σκόρδο, 1 κουταλιά της σούπας θυμάρι, 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη κρυσταλλική, 1 κουταλιά της σούπας πελτέ ντομάτας, 400 γραμμάρια ντομάτες τριμμένες, 1 κουταλιά της σούπας ζωμό κοτόπουλο σε βαζάκι μάτζι, 2 φύλλα δάφνης, 500 γραμμάρια μπουκατίνι νούμερο 5 μέλισσα, αλάτι και πιπέρι. Για το σερβίρισμα, ελαιόλαδο, πιπέρι, γραβιέρα και ρίγανη. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Για να φτιάξετε σωστή παστιτσάδα, πρέπει να θυμόμαστε ότι πρέπει να μαριναρουμε το κοτόπουλο. Οπότε, έχω ένα ολόκληρο κοτόπουλο εδώ πέρα. Και η διαδικασία που θα κάνουμε έτσι είναι λίγο γκουρμέ, μας αρέσει, γιατί όντως το όλο μαρινάρισμα στο κρασί έχει χρόνο, αλλά θα είναι 10 φορές πιο νόστιμο το αποτέλεσμα. Οπότε, αν θέλετε να το κάνετε σωστά, κάντε το έτσι. Λοιπόν, έχω ένα ολόκληρο κοτόπουλο, όπως είναι. Θα κόψω εδώ πέρα τα μπούτια. Ξαναλέω ότι όταν παίρνουμε ένα ολόκληρο κρέας από το χασάπι, καλό θα ήταν όλες τις διαδικασίες να μάθουμε να τις κάνουμε μόνοι μας. Βέβαια, άμα μαγειρέψετε την ίδια μέρα το κοτόπουλο, εντάξει, μπορείτε να πείτε το χασάπι σας να το κάνει για εσάς, αλλά εγώ θα σας δείξω πώς μπορούμε να μεριδοποιήσουμε ένα ολόκληρο κοτόπουλο. Πολύ εύκολα. Εδώ πέρα έχω τα δύο μπούτια. Θα κόψω τη μέση. Απλά σπάει το κοτόπουλο εδώ πέρα όπως είναι. Και εδώ πέρα θα κόψω και τα μπουτάκια στη μέση. 1, 2. Θα βγάλω τις φτερούγες. Εδώ πέρα είναι ο λαιμός. Έτσι τα αγοράζετε, το πληρώνετε το λαιμό, οπότε πρέπει να το χρησιμοποιήσετε. Και εδώ πέρα όπως είναι, θα κόψω στη μέση το θώρακα. Εδώ και εδώ. Μόνο ένα μπαλταδάκι θέλετε για να σας βοηθήσει να κόψετε τα κόκαλα. Και ουσιαστικά το κοτόπουλο είναι έτοιμο. Και τώρα θέλω ένα μπολ. Βάζω μέσα το κοτόπουλο. Θα προσθέσω κόκκινο κρασί. Δεν θέλουμε κακής ποιότητας κρασί, θέλουμε καλό κρασάκι. Αυτό που θα πίνατε. Γενικά χρησιμοποιούμε πάντα στη μαγειρική το κρασί που θα πίναμε κανονικά. Δεν χρησιμοποιούμε ένα φθηνό κρασί. Χαλάσει το φαγητό μας. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να το βάλετε. Και θα ρίξουμε μέσα και τα μπαχαρικά μας. Κανέλα, γαρίφαλο και μπαχάρι. Θα χρειαζόμαστε, μας αρέσουν αυτά τα μπαχαρικά. Και τώρα θα πάρετε μια μεμβράνη και αυτό που θα κάνετε είναι ουσιαστικά να φροντίσετε να μείνει βυθισμένο το κοτόπουλο μέσα στη μαρινάδα. Πώς? Παίρνουμε τη μεμβράνη εδώ και πατάμε καλά. Τώρα, εγώ έχω βέβαια ήδη μαρινάρει ένα κοτόπουλο για να συνεχίσουμε τη συνταγή μας και το έχω στο ψυγείο. Και το κοτόπουλο μετά από 12 ωρίτσες θα αλλάξει χρώμα, θα αρχίσει η μαρινάδα όντως να ψήνει το κρέας μας, το έχει μαλακώσει. Και βέβαια θα αλλάξει και το χρώμα στο κρασί. Βλέπετε ότι έχει θολώσει το κρασί, δεν μας πειράζει. Έτσι ακριβώς το θέλαμε να γίνει. Τώρα, τι θα κάνουμε. Όπως είναι, σουρώνουμε το κοτόπουλο. Εδώ. Και τώρα, όπως καταλαβαίνετε, το κρασάκι μας και αυτό έχει πάρει γεύση από το κοτόπουλο. Τι θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε λίγο να το ξαφρίσουμε, να μην πάει μέσα στο φαγητό μας. Οπότε, θέλω άλλο ένα μπολ. Γενικά, δεν ήθελα να λερώσω τόσα μπολ. Αλλά για να σας τα δείξω αναλυτικά το κάνω αυτό. Οπότε βγάζω το κοτόπουλο εδώ, το αφήνω εδώ και το υπόλοιπο κρασί τι θα κάνω. Θα το βάλω πάνω στη φωτιά και θα του δώσω απλά μία βράση. Σκέτο. Εδώ. Σε περίπτωση που βγάλει αφρό από πάνω, θα τον αφαιρέσω. Σε περίπτωση που δεν βγάλει αφρό, μια χαρά θα το χρησιμοποιήσω στη συνταγή. Και τώρα βάζω την κατσαρόλα μου να πάρει μπρος, να κάψει πάρα πολύ και πρέπει να αλευρώσουμε το κοτόπουλο. Λοιπόν, εδώ ένα ταψάκι. Θα πάρω γάντια και θέλω εκτός από το να αλευρώσω το κοτόπουλο να το αλευρώσω και πάρα πολύ καλά. Οπότε αλεύρισε το ταψί εδώ, φροντίζω να πάει παντού και μαζί με το αλεύρι θα προσθέσω αλάτι και πιπέρι.
Δεν το λυπηθώ. Βάλτε πιπέρι. Βάλτε και αλάτι. Και όταν λέω αλάτι, θα βάλετε λίγο. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα, όπως είναι το κοτόπουλο, παίρνω, το αλευρώνω καλά από όλες τις πλευρές, να πάει παντού και αφήνω στην άκρη. Και εδώ. Το αλεύρι το θέλουμε για να πήξει τη σάλτσα μας στη συνέχεια και επίσης να δώσει μια ωραία κρούση στο κοτόπουλο. Τέλεια. Τώρα, τα μπαχάρια, το γαρίφαλο και η κανέλα που έχουν μείνει θα τα ρίξω μέσα στο κρασάκι μου για να αρωματίζει το κρασί και ήρθε η ώρα να σοτάρουμε το κοτόπουλο. Πολύ απλά. Μασιά, λάδι και πάμε εδώ. Λαδάκι, όπως καταλαβαίνετε, είναι σχεδόν αδύνατο να χωρέσει όλο το κοτόπουλο με τη μία, οπότε θα το κάνω σε δύο δόσεις. Πάει πρώτη μέσα. Εδώ. Και εδώ. Και εδώ. Και το κοτοπουλάκι μου είναι έτοιμο και όπως βλέπετε εδώ πέρα και το κρασί μου είναι έτοιμο. Το βλέπετε αυτόν τον ανθρώπο που έχει βγει από πάνω. Δεν το θέλουμε. Θα μιλώσω λίγο τη φωτιά γιατί θα ψήσω στη συνέχεια το κρεμμυδάκι μου. Οπότε παίρνω και βγάζω μόνο τον αφρό που πήγε από πάνω, το βλέπετε. Αυτός ο αφρός είναι ουσιαστικά το ζουμάκι που έχει βγάλει το κοτόπουλο μέσα, που δεν το θέλουμε. Κατευθείαν το βγάζουμε και όλο να μην το βγάλετε δεν πειράζει. Λίγο να μου βγάλει το περισσότερο. Μου κάνει, δουλεύει μια χαρά και θα δείτε το κρασί ξανά γίνει κόκκινο. Αυτός ο αφρός ήταν που θόλωσε και το κρασί μας. Και κατευθείαν πάμε για τα κρεμμύδια μας. Δύο κρεμμύδια γιγαντιαία. Σε περίπτωση που δεν έχετε μεγάλα κρεμμύδια, θα βάλετε τρία. Δεν θέλω να ψιλοκόψετε. Χοντροκόψτε το κρεμμύδι εδώ. Θα βράσει και αρκετή ώρα το φαγητό μας. Οπότε θα λιώσω τα κρεμμύδια. Εδώ. Ξέρω ότι είναι λίγο χρονοβόρο. Σας είπα, θα σας δείξω την τέλεια εκδοχή. Από εκεί και πέρα μπορείτε να κόψετε δρόμους, μπορείτε να μην βράσετε το κρασί. Μπορείτε να μην μαρινάρετε το κρέας σας. Αλλά δεν θα κάνετε τη συνταγή όπως ακριβώς είναι. Τι θέλουμε. Θέλουμε τη συνταγή όπως ακριβώς είναι ή να διευκολύνουμε τη ζωή μας. Επειδή θέλουμε τη συνταγή όπως ακριβώς είναι, πρέπει να κάνουμε ακριβώς ό,τι σας δείχνω. Λοιπόν, ρίχνω το κρεμμύδι μου μέσα. Εδώ και όπως βλέπετε έχει πολύ κρεμμύδι συνταγή. Δεν το λυπηθείτε. Τέλεια. Και τώρα. Έχουμε το κρεμμύδι μας που καραμελώνει. Θα δυναμώσω τέρμα τη φωτιά μου. Θα προσθέσω λίγο θυμαράκι εδώ. Και κοίτα πώς γίνεται η δουλειά με το θυμάρι, Διονύση. Κόβουμε μόνο τις μύτες πάνω-πάνω εδώ. Για να ξαναμεγαλώσει το θυμάρι. Γιατί άμα κόψουμε από κάτω-κάτω, το θυμάρι μας θα χαλάσει. Και όπως είναι, παίρνουμε το ψαλιδάκι μας και κόβουμε εδώ πέρα το θυμάρι. Οπότε κόβουμε αρκετό θυμάρι. Μπορούμε να το ψιλοκόψουμε βέβαια και στο ψιλοκοπή με ένα μαχαίρι. Αλλά εδώ χρειαζόμαστε το θυμάρι. Θα προσθέσω λίγο ακόμα λαδάκι. Όχι πολύ. Μία κουταλιά της σούπας να βοηθήσω ίσα στο κρεμμύδι μου. Πού το, να το. Εδώ. Πολύ απλά ανακατεύουμε το κρεμμύδι να καραμελώσει. Εδώ. Και μόλις καραμελώσει το κρεμμύδι ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τη ζάχαρη και δύο σκελίδες σκόρδο. Εδώ. Ψιλοκομμένες, όπως το κάνω εδώ. Θέλει σκόρδο η συνταγή, άμα δεν βάλουμε σκόρδο και κρεμμύδι, παστιτσάδα δεν θα φάμε. Ανακατεύουμε. Παναγία μου, τι πράγμα είναι αυτό. Θυμάρι, κρεμμύδι και σκόρδο. Και τώρα ήρθε η ώρα για το πελτέ ντομάτας. Ανακατεύουμε. Και ήρθε η ώρα να σβήσουμε το πελτέ ντομάτας με τι. Με το υπέροχο κρασάκι μας. Το κρασάκι. Με αυτή την υπέροχη γεύση, κανέλα, γαρίφαλο και μπαχάρι. Ακούσουμε αυτόν τον υπέροχο θόρυβο. Δεν θέλουμε να εξετμιστεί το κρασί, θέλουμε να ψηθεί το φαγητό μαζί με το κρασί. Οπότε τι κάνουμε, ρίχνουμε μέσα την ντομάτα. Ανακατεύουμε. Και βέβαια πρέπει να δώσουμε γεύση σε όλη αυτή την υπέροχη σάλτσα μας. Τι θα κάνουμε, θα προσθέσουμε μία κουταλιά της σούπας μάτζι ζωμό κοτόπουλο. Να σας πω ότι σε αυτή τη συνταγή χρησιμοποιώ το νέο μάτζι ζωμό κοτόπουλο σε βαζάκι. Ο συγκεκριμένος ζωμός φτιάχνεται με αγνά υλικά όπως θα το φτιάχναμε στο σπίτι μας. Ταιριάζει σε όλα τα φαγητά και μην ξεχνάμε ότι μετά το άνοιγμα διατηρείται στο ψυγείο για 2 εβδομάδες. Θέλουμε μία κουταλιά της σούπας γεμάτη γιατί δεν έχουμε βάλει καθόλου αλάτι και πιπέρι στη συνταγή μας. Εδώ. Διαλύουμε το ζωμό καλά. Ήρθε η ώρα να προσθέσουμε και τη δάφνη μας. Δύο φιλαράκια δάφνης εδώ. Τέλεια. Κοτόπουλο μέσα. Αφήστε το κοτόπουλο να κάνει μπανάκι μέσα σε αυτή την υπέροχη σάλτσα. Όλα τα υλικά θα δέσουν τελικά με τι? Με το αλευράκι που έχουμε βάλει στο κοτόπουλο. Είναι πολύ σημαντικό. Και στο τέλος θα καταλάβετε πραγματικά τι γεύση έχει η παστιτσάδα. Άμα δεν έχετε φάει, θα γίνει ένα από τα αγαπημένα σου φαγητά. Και άμα έχετε φάει, αυτό που έχετε φάει είναι λιγότερο από αυτό που σας δίνω εγώ σήμερα. Τα πακώνω.
χαμηλώνω τη φωτιά πολύ, θέλω σιγά σιγά να βράζει το φαγητό μου και σιγοβράζω για μία ωρίτσα. Άμα χρειαστεί λίγο νεράκι, θα προσθέσουμε, θα δούμε στη συνέχεια. Οπότε, καπακώσαμε, πάμε στο σαλόνι, ανοίγουμε Kitchen Lab TV και μπορούμε να παρακολουθήσουμε ένα ολόκληρο επεισόδιο, γιατί με τις διαφημίσεις παίρνει μία ωρίτσα. Α, ωραία τα λέει αυτός. Η διαδικασία του μαριναρίσματος είναι απλή και μετράει πολλές χιλιάδες χρόνια, όταν το κρέας πριν από το ψήσιμο βυθιζόταν για μερικές ώρες στο ξύδι ώστε να μαλακώσει, αλλά και για να δώσει μια ιδιαίτερα ευχάριστη γεύση. Στη συνέχεια, προσθέθηκαν στο ξύδι αρωματικά βότανα και μπαχαρικά και σε κάποιες περιπτώσεις αντικαταστάθηκε με κρασί ή χυμό λεμονιού. Αρκετά αργότερα, εντάχθηκε το λάδι στις μαρινάδες μαζί με διάφορα μπαχάρια και βότανα όπως σκόρδο, κρεμμύδι, δενδρολίβανο, ρίγανη, βασιλικός, θυμάρι και μουστάρδα. Λοιπόν, σε 10 λεπτάκια το φαγητό μου θα είναι έτοιμο. Κοιτάξτε εδώ, υπέροχη ύφη που έχει. Βλέπετε πόσο ωραία που έχει δέσει. Η σάλτσα είναι μοναδική. Οπότε, ήρθε η ώρα να βράσω και τα ζυμαρικά μου. Να σας πω ότι σε αυτή τη συνταγή χρησιμοποιώ ζυμαρικά μπουκατίνι νούμερο 5 μέλισσα. Φτιάχνονται από εκλεκτά ελληνικά σιτάρια και δέλα σπόνο στο βράσιμο. Το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να ανοίξω τη συσκευασία εδώ. Έχω το νεράκι μου που βράζει. Θα ρίξω μέσα τα ζυμαρικά μου. Θέλουν περίπου 10-11 λεπτάκια. Οπότε, al dente για σας. Δεν ξέρω τι σημαίνει. Για μένα σημαίνει να κρατάει λίγο, οπότε βράστε τα όπως θέλετε. Εγώ δεν θέλω να σας πω να τα βράσετε λιγότερο ή περισσότερο. Τον καθένα πώς του αρέσει. Και τα ζυμαρικά μου είναι έτοιμα. Σβήνω τη φωτιά. Σβήνω τη φωτιά και από την παστιτσάδα, το κοκκινιστό μου. Και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε την πιο υπέροχη πιατέλα που υπάρχει στον κόσμο. Σουρώνουμε τα ζυμαρικά. Σερβίρουμε εννοείται όσο είναι ζεστά. Και θα σας δείξω πώς τα σερβίρω εγώ. Πιατέλα, τυράκι, εδώ, και πάμε, ζυμαρικά, όχι Παναγία μου, κοιτάξτε εδώ, ελαιόλαδο, πιπέρι, τυρί. Ζυμαρικά. Εδώ. Ελαιόλαδο. Λίγο, όχι πολύ. Βλέπετε, ίσα-ίσα βάζω μια κουταλιά του γλυκού. Απλά για να λαδώσουμε τα ζυμαρικά μας. Εδώ, πιπέρι. Τυρί. Πώς φαίνεται σαν διαδικασία, φίλε Διονύση. Εντάξει. Το πήγα ένα βήμα μπροστά, έτσι. Λοιπόν, ζυμαρικά και μαντέψτε. Ελαιόλαδο. Πιπέρι, τυρί, και κότοπουλάκι, Παναγία μου, τι γίνεται εδώ, πιο σημαντικό, είναι εδώ. Βλέπετε πόση σάλτσα έχουμε, έτσι. Αφήστε να λούσει το κοτόπουλο, να λούσει τα ζυμαρικά. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Λίγο λαδάκι από πάνω. Λίγο πιπέρι. Και εννοείται λίγο πυράκι. Θα ρίξω και λίγα μυρωδικά από πάνω. Για το αισθητικό του πράγματος, το καταλαβαίνετε. Ρίγανη ή θυμάρι, βάλτε ό,τι θέλετε. Πείτε μου τώρα, πού θα βγάλετε αυτή την πιατέλα και δεν θα γίνει χαμός. Για το κοτόπουλο παστιτσάδα, κόβουμε το κοτόπουλο σε μερίδες και το βάζουμε σε μπολ. Προσθέτουμε το κρασί, την κανέλα, το γαρίφαλο, το μπαχάρι και τυλίγουμε με μεμβράνη. Μεταφέρουμε στο ψυγείο και αφήνουμε να μαριναριστεί. Σουρώνουμε το κοτόπουλο και βάζουμε τη μαρινάδα σε ένα κατσαρολάκι. Μεταφέρουμε σε δυνατή φωτιά και αφήνουμε να πάρει μία βράση. Τοποθετούμε μία κατσαρόλα σε δυνατή φωτιά και προσθέτουμε ελαιόλαδο. Σε ταψί βάζουμε το αλεύρι, πιπέρι, αλάτι, το κοτόπουλο και ανακατεύουμε.
μεταφέρουμε στην κατσαρόλα και σοτάρουμε μέχρι να πάρει χρώμα από όλες τις πλευρές. Αφαιρούμε το κοτόπουλο και το αφήνουμε στην άκρη. Τοποθετούμε την ίδια κατσαρόλα στη φωτιά και ρίχνουμε τα κρεμμύδια σε μεγάλα κομμάτια. Προσθέτουμε το θυμάρι, ελαιόλαδο, τη ζάχαρη, τα σκόρδα σε λεπτές φέτες και ανακατεύουμε. Βάζουμε το μπελτέ, το κρασί από το κατσαρολάκι, τις ντομάτες, το ζωμό κοτόπουλου, τα φύλλα δάφνης, το κοτόπουλο και καλύπτουμε με το καπάκι. Σιγοβράζουμε σε μέτρια προς χαμηλή φωτιά για μία ώρα και λίγη ώρα πριν να είναι έτοιμο το κοτόπουλο, βράζουμε τα μπουκατίνι. Σουρώνουμε και σερβίρουμε σε τρεις τρώσεις, βάζοντας ενδιάμεσα ελαιόλαδο, πιπέρι και γραβιέρα. Τοποθετούμε από πάνω το κοτόπουλο με τη σάλτσα, ρίγανη και σερβίρουμε. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Από πού να ξεκινήσω, από τα ζυμαρικά ή από το κοτόπουλο. Κοιτάξτε εδώ. Γκούνα, δεν μπορείς να σταματήσεις να τρως και κοιτάξεις το κοτόπουλο. Απλά λιώνει. Βουτυράκι. Δηλαδή, αυτή είναι η τέλεια πατσισάδα. Ζυμαρικά και κοτόπουλο ψημένα στην εντέλεια. Θα συνεχίσω.